Πάμε αμέσως στην Ευλαμπία Ρεύη, που βγήκε από το στούντιο, είναι με την κάμερα, θα μας πει εκείνη που, σε ένα εφιαλτικό τοπίο. Ευλαμπία, πού είσαι ακριβώς? Δυστυχώς, Νίκο, κυρίες και κύριοι, είμαστε στα Βρυλίσια. Η φωτιά είναι μέσα στον οικιστικό ιστό. Ο Κώστας Χατζιαναστασίου θα σας δείξει τώρα ένα σπίτι που πριν λίγα ακούσαμε μια έκρηξη. Δεν ξέρω αν πέρασε, ακούμε λεπάλες εκρήξεις εδώ. Κώστα, πάρα πολύ προσοχή. Βλέπετε ότι και τώρα με κλαριά ελιάς προσπαθούν να σβήσουν μια μικρή αιστεία που έχει ανάψει εδώ. Είστε στα Άνω Βρυλίσια, Ευλαμπία, στο πάτημα. Είναι το σπίτι σας, δεν είναι το σπίτι μου. Ναι, το σπίτι μου. Ναι, ναι, ναι. Έχετε περιορίσει την πυρκαγιά μόνο σας με κλαριά. Είδαμε νωρίτερα και μια ομάδα νέων παιδιών που έχουν έρθει από το Γέρακα να σας βοηθούν. Έχει πολλούς εθελοντές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλη την ομάδα. Ο έλεγχος έχει ξεφύγει πάρα πολύ. Να μας βοηθήσει η Παναγία να είμαστε, γιατί αυτό το σπίτι μου βλέπετε τώρα έχει μια αιστεία από πάνω. Εδώ την περιορίσαμε όσο γίνεται και ευχόμαστε. Κόπη μια ζωή. Για να καταλάβετε, μας πέσουν και στάχτες πάνω μας και κάφτρες και νερά, γιατί ακριβώς εδώ μπροστά είναι η πυροσβεστική και προσπαθεί αυτό που μας λέτε να σώσει το μπροστά μέρος του σπιτιού σας. Ναι, γίνονται μεγάλες προσπάθειες. Υπάρχουν και κατοικίδια, πολλά ζώα, πολλοί διαθελοντές. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο. Ήρθαν οι φίλοι του γιού σας, τον είδα πριν. Ναι, ναι, ναι. Και οι φίλοι του ήρθαν από το Γέρακα και τα παιδιά. Ναι. Ήταν πολύ συγκινητικές οι στιγμές, γιατί όλο αυτό εδώ που βλέπετε, με αυτά εδώ τα κλαριά, κατάφεραν να το σβήσουν. Κατάσταση, ναι. Έχει ξεφύγει πάρα, πάρα πολύ. Δυστυχώς έχουν γίνει ανεπανόρθωτες ζημιές. Εύχομαι να τελειώσουμε αυτό το μαρτύριο. Αυτό είναι ευχή και δική μας. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Θα συνεχίσουμε, γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν έχετε και το χρόνο και τη διάθεση αυτή Ευλαμπία, τη στιγμή να είστε στον αέρα. Ευχαριστούμε τον άνθρωπο. Νίκο, βοήθησε μας. Μισό λεπτό. Είστε κάτω από την αναπαύσεως. Θα το κάνουμε αυτό ακριβώς. Κάτω από την αναπαύσεως. Είμαστε στην οδό Ελαΐδος. Μητσοτάκη, καμιά σε πουτάνα. Είστε, Ευλαμπία, είστε κάτω από την αναπαύσεως. Δεν έχω προλάβει να δω στο χάρτη που είμαστε. Ναι, είμαι στην οδό Ελαΐδος και θέλω να σου δώσω μια εικόνα αυτή τη στιγμή. Ότι έχουν μπλοκάρει οι πυροσβέστες και οι αστυνομικοί το δρόμο. Πόρτα-πόρτα πήγαιναν πριν από λίγο να βγάλουν τον κόσμο απ' έξω. Μπορείτε να δείτε που είναι η πυρκαγιά. Είναι μια κόλαση αυτό αυτή τη στιγμή. Είμαστε κοντά στην Ηρακλείδων, αν σε βοηθάει. Όχι, ξέρεις γιατί το ρωτώ, για να καταλάβω αν η φωτιά έχει περάσει το βασικό δρόμο και είναι κάτω μέσα στον οικιστικό ιστό, στα Βρυλίσια και στο Χαλάνδρι. Είμαστε πάρα πολύ κοντά, Νίκο, στο πάτημα, πάτημα Βρυλίσιο. Και όπως μου στέλνουν και πηγές μου από την πυροσβέστικη, καίγονται και σπίτια. Σπίτια. Και μπορούμε να δούμε και την εικόνα αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε, παιδιά, δεν βλέπουμε στα 5 μέτρα, δεν βλέπουμε μπροστά μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μυρίζουμε τον έντονο καπνό. Υπάρχει κινητικότητα μεγάλη από τις αρχές και υπάρχει και πολύ μεγάλος εκνευρισμός. Δηλαδή, βλέπουμε με τον Κώστα Χατζιαναστασίου τώρα πάρα πολλούς νέους ανθρώπους, κυρίως που έχουν έρθει από όμορους δήμους. Είναι και από εδώ οι άνθρωποι, είναι τα σπίτια τους, να προσπαθούν με κλαδιά να ανακόψουν τη φωτιά στις ζεστές των σπιτιών. Εδώ εκεί είμαστε. Αυτό που βλέπω στο βάθος καίγεται σπίτι. Αυτή η στήλη μαύρου καπνού. Πρέπει να πάμε προς τα εκεί. Μου φαίνεται είναι σπίτι, αλλά νομίζω είναι και επιχείρηση. Θα μετακινηθούμε με ασφάλεια για να σας δείξω. Μου είπες είναι η οδός Ηρακλειδών. Λοιπόν, Νίκο, εδώ βλέπουμε ότι όντως καίγεται ένα σπίτι με επιφύλαξη. Το λέω γιατί δεν μπορούμε να δούμε. Νομίζω είναι ορατό και σε εσάς αυτό. Είναι η οδός Ηρακλήτου, Νίκο. Ηρακλήτου, μάλιστα. Η οδός Ηρακλήτου. Ναι, ναι. Καταλαβαίνω ότι είναι εφιαλτικές συνθήκες μετάδοση εκεί. Είχα σένα και για τον Κώστα Χατζιαναστασίου, Ευλαμπία. Δεν βλέπουμε στα 5 μέτρα. Και δεν μπορείτε να αναπνεύσετε. Δεν βλέπουμε στα 5 μέτρα. Δεν πειράζει, Νίκο. Το σημαντικό είναι να δίνουμε το μικρόφωνο στους ανθρώπους και να καταγράφουμε όλα αυτά που συμβαίνουν, που δεν το πιστεύουμε ότι συμβαίνουν μέσα σε οικιστικό ιστό. Εδώ είναι λοιπόν ο πυροσβέστης που τον βλέπετε με τη μάνικα στο βάθος να έχει ανέβει πάνω σε αυτό το σπίτι. Σπίτι είναι, Νίκο. Είναι ένα σπίτι, κάποια επιχείρηση. Και να σβήνει την φωτιά. Δίπλα έχει και μία επιχείρηση με μάρμαρα. Οι εικόνες είναι αυτές. Βλέπουμε εδώ με κάθε τρόπο. Θέλω, Κώστα, να πάμε πίσω γιατί ακούμε εκρήξεις και δεν ξέρουμε από πού προέρχονται. Δεν έχουμε τον εξοπλισμό. Δηλαδή, να προσέχετε γιατί έχετε δεξαμενές με κάψιμο, να γίνει καμία έκρηξη εκεί. Ακριβώς. Και κοιτάξτε εδώ και τη μεγάλη κινητοποίηση που υπάρχει. Υπάρχουν μπλόκα σχεδόν παντού.
δηλαδή στους παράλληλους δρόμους από εδώ που βρισκόμαστε, στην οδό Λεύκη είμαστε τώρα και η Ηρακλή τους αυτή τη συμβολή, έχει μπλόκα παντού, έχει πάρα πολλές δυνάμεις. Κοιτάξτε, και εδώ πήγε σε ένα οικόπεδο η φωτιά, την έσβησαν οι πυροσβέστες και οι εθελοντές που είναι εδώ. Βλέπουμε, Νίκο, κυρίες και κύριοι, και νομίζω ότι αυτό αξίζει να το μεταδώσουμε. Πολίτες να τρέχουν πανικόβλητοι με τα αυτοκίνητά τους για να φύγουν από εδώ. Βλέπουμε όμως και πολλά νέα παιδιά και τους πυροσβέστες μας φυσικά να είναι εδώ και να βοηθούν με όποιο τρόπο μπορούν, ξανά ίδια εικόνα με αυτά τα κλαδιά από την ελιά να σβήνουν με αυτόν τον τρόπο τις εστίες. Φυσάει ανελέητα, αδυσόπιτα θα έλεγα, δηλαδή οι ρηπές τις αισθανόμαστε πόσο έντονες είναι. Είναι γύρω στα 7 με 8 μποφόρ. Εδώ δεν έχουμε καλή εικόνα, Κώστα, αλλά είναι αποπνικτική. Πρέπει να καίνε λάστιχα εδώ. Είναι κάτι το οποίο καίγεται και είναι πάρα πολύ, εν πάση περιπτώσει, έντονο. Ας κάνουμε πίσω, αλλά βλέπετε ότι υπάρχει και υδροφόρα. Βλέπετε και την κινητοποίηση αυτή. Εδώ στα αριστερά μου, Νίκο, είναι ένα σπίτι και τώρα έρχεται και αστυνομία, η αστυνομική, για ακόμα μια φορά στους δρόμους. Πιάσε κλαδί. Πιάσε την κάμερα. Άσε την κάμερα, πιάσε κλαδί, μας είπε ένας πολίτης. Γιατί αυτό που καταγράφουμε είναι, ξαναλέω, κόλαση. Μέσα στον οικιστικό ιστό, σε ένα κεντρικότατο δρόμο των Βρυλισσίων. Είναι κεντρικότατος αυτός ο δρόμος όπου βρισκόμαστε και είναι μέσα στον αστικό ιστό. Στο πάτημα Βρυλισσίων. Έχει καταστήματα, έχει επιχειρήσεις εδώ. Είμαστε στο πάτημα Βρυλισσίων. Να ρωτήσουμε αν θέλει ο άνθρωπος να μας μιλήσει. Να. Γεια σας. Είστε από εδώ κάτοικος, είστε εθελοντής. Εθελοντής, θα μου αρέσουμε. Έχετε έρθει εδώ για να βοηθήσετε. Να βοηθήσω, ναι. Αλλά γίνεται χαμός. Το κακό είναι ότι δεν έχουν νερό. Δεν μας δίνουν νερό να ρίξουμε. Ποιος θα τα είχαμε προλάβει όλα αυτά και μας λέγανε δεν έχει νερό. Ποιος δεν δίνει νερό, δηλαδή. Δεν έχει νερό. Νερό. Λέγαμε στα προσβεστικά μας δώσει νερό να ρίξουμε μέσα και μας λέγανε δεν έχουμε νερό. Δεν έχουν νερό, σας είπα. Εδώ, μας λέγανε δεν έχουν νερό. Και μας βρείτε, λέει, την υδροφόρα. Αυτό είναι μια σοβαρότατη καταγγελία και καλό είναι να φιλοξενήσουμε κάποιον αρμόδιο να ερωτηθεί επί αυτού, Νίκο, διότι πολύ σωστά επεσήμανες ποιος δεν έδινε νερό σε τέτοιες συνθήκες όταν εδώ όπου βρισκόμαστε η κατάσταση που επικρατεί είναι οξυμένη. Έχω προλάβει όλα. Από ποια ώρα είσαστε εδώ? Από τις μία. Από τη μία λοιπόν, τι ώρα έρθει η φωτιά? Πριν κατέβει η φωτιά από την παλιά Πεντέλη. Και δεν μας βοηθήσανε καθόλου. Καθόλου. Πριν περάσει φωτιά από την αναπαύσεως, ήταν τα πυροσβεστικά και γόντουσαν τα μαρμαράδικα και δεν μας δίνανε νερό. Οι επιχειρήσεις, λέτε, δεν σας έδιναν νερό να σβήσετε. Πυροσβεστικά, οι επιχειρήσεις δεν ήταν εκεί. Και εγώ ήταν ένα με τα φανοπία, εκεί σκάγανε τα αυτοκίνητα και πάλι δεν μας βοηθάγανε να τα σβήσουν. Αυτά που ακούγαμε ήταν αυτοκίνητα από το φανοπείο που έχει πάρει φωτιά εδώ και έχει καεί, σωστά. Έχουν καεί σπίτια, μπορείς να ρωτήσεις, Ευλαμπία. Έχει δύο άνθρωπος να έχουν καεί σπίτια. Να το ρωτήσω, με συγχωρείτε, το όνομά σας. Γιώργος. Γιώργο, ξέρεις αν έχουν καεί σπίτια εδώ? Βλέπουμε σίγουρα φθορές. Για σπίτι μέσα δεν ξέρω, για περιβάλλοντο χώρο σίγουρα. Και πάνω από την αναπαύσεως δύο σίγουρα ήμουν εγώ μέσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ερώτησε, Ευλαμπία, τον άνθρωπο που ξέρει την περιοχή, πόσο κάτω από την, να καταλάβουμε πόσο κάτω έχει φτάσει η φωτιά. Γιώργο, πόσο κάτω από την αναπαύσεως. Γιώργο, συγγνώμη, παιδιά, πόσο κάτω έχει φτάσει η φωτιά από την αναπαύσεως. Μέχρι τα κάτω φανάρια σίγουρα. Μέχρι τα κάτω φανάρια. Ναι, στην Ολύμπου. Μέχρι την Ολύμπου, μας λέει, μέχρι την Ολύμπου. Μάλιστα, άρα έχει κατέβει αρκετά από την αναπαύσεως. Είναι ο δρόμος που μας έδινε νωρίτερα η Κάτια Καραχάλιο. Έχει περάσει κάτω στο πάτημα Βρυλισσίων, ανάμεσα σε σπίτια, στις αυλές των σπιτιών. Βλέπετε, είναι πυροσβεστικά οχήματα, δεξιά και αριστερά. Βλέπαμε και νωρίτερα άλλα εκεί. Βλέπουμε τις ρήψεις των εναέριων μέσων. Είναι μια κόλαση.